Μοιάζουν πιο πολύ με ψωμάκια παρά με κρουασάν. Δεν είναι κάτσε. Ναι, μπορείς να μου ανοίξεις λίγο και αυτό. Ευχαριστώ. Αυτά είναι κάνω. Ναι. Είναι πετανόστιμο. Πετανόστιμο, Πάρα πολύ ωραίο πρωινό,
Έχω τόσο καιρό να γευτώ κρουασάν. Και εσύ. Από χτες ξεκίνησα να φτιάχνω ένα σκουφάκι για το μωρό ανιψιά μου και είναι πάρα πολύ γλυκούλη. Θέλω να κάνω στο πλάι 2 αυτάκια που κατεβαίνουν και από πάνω να βάλω 2 αυτάκια σαν λαγουδάκι. Είχα πάρα πολύ καιρό να κάνω κάτι χειρονακτικό και σχεδόν είχα ξεχάσει πώς πλέκουμε. Μέχρι που έψαξα να βρω μια απλή πλέξη πώς γίνεται. φαγητό ήδη από αυτό το σημείο αρχίζει και φαίνεται πάρα πολύ νόστιμο. Επίσης μυρίζει και τέλεια. Θα το αφήσω τώρα να βράσει έτσι και θα προσθέτω νεράκι σε μικρές δόσεις ώστε να χτίσω τη γεύση. Επίσης θα το αφήσω να βράσει για περίπου 1 ώρα. Και πιο γρήγορα μπορεί να είναι έτοιμο, αλλά έτσι θα γίνει ακόμα πιο γευστικό και μαλακό το κοτόπουλο. Μάλλον έκοψα πολύ.
Όσον αφορά το φαγητό, συνήθως όταν κάνω μαγειρευτά με σάλτσα, δεν βάζω καπάκι γιατί νιώθω ότι νερώνει λιγάκι τη γεύση από τους υδατμούς που δημιουργούνται μέσα. Οπότε το αφήνω ξεσκέπαστα. Θα την αποθηκεύσω στο ψυγείο μέχρι να φάμε, γιατί αυτή η σαλάτα είναι πάρα πολύ ωραία όταν είναι δροσερή. Αυτό το φαγητό γενικά το προτιμώ με χυλοπίτες, αλλά επειδή θα κάνουμε και μία σάλτσα με καμένο βούτυρο και με τζίτρα, προτίμησα να βάλω τα κανονικά μακαρόνια. Θα κάψω λιγάκι τώρα το βούτυρο στο καυτό μάτι. Καλό. Λίγο ψηλά, αλλά φρέσκο. Δεν θα δοκιμάσω το βούτυρο. Να το κάνουμε αυτό. Σαφία. Ωραίο βουτυράκι, Ωραίο φαΐ. Είμαστε σε ένα χωριό τώρα και τρώμε κόκκολα. Εντάξει, νομίζω ότι είναι από τα καλύτερα φαγητά ever.
Ενδιαφέρον ο συνδυασμός του καπνιστό τυρί με το μήλα. Θα αφήσω λίγο τις γαρίδες έτσι για να ξεπαγώσουν. Θα χοντροκόψω πρώτα ένα κρεμμύδι και ένα καρότο για να κάνω μία μπίσκα από τα κέλυφη των γαριδών. Θέλω να προσπαθήσω να κάνω καμένο πράσο, αλλά θέλω να το κάνω στο τηγάνι.
Είναι πολύ ωραίο, Πολύ αισθητορικό αυτό. Ωραία, πολύ νόστιμο. Πολύ γεύση, Πάρα πολύ νόστιμο. Τα καραμέλωσα πρώτα. Πολύ γεύση. Πολύ βαθιά γεύση. Ευχαριστώ πολύ. Έχει πάρα πολύ γεύση. Γιατί είναι βόμβα γεύση. Η βαρύδα έχει μαγειρευτεί τέλεια. Ευχή μας καλή επιτυχία. Δεν έβγαλα βίντεο προς το τελείωσα γιατί ήμουν πάρα πολύ συγκεντρωμένη σε αυτό. Τα αυτάκια τα έκανα με ένα βελουτέ νήμα και προσπάθησα να είναι σαν λαγουδάκι. Άφησα και αυτήν εδώ πέρα τη λεπτομέρεια ώστε να μπορεί να δένει. Ήθελα να κάνω και παπουτσάκια μαζί με αυτό, αλλά δεν προλαβαίνω. Θα πάμε τώρα να περάσουμε λιγάκι χρόνο με την αδερφή του Mr. P και να τους δώσω το δώρο και μάλλον θα φτιάξουμε κάποια ωραία μπισκοτάκια. Επίσης δεν μπορώ να συνηθίσω πώς γίνεται να νυχτώνει από τις 5 η ώρα. Λοιπόν, κάτσε λίγο. Τι είναι αυτό?
rodeos, dice simplemente soy así. Ρε, είναι τέλειο, ρε. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce solo, di que sí. No puedes decir sí, siquiera di que no. Εσύ έτσι δεν κάνεις. Si nos dices no conoceremos que es que no. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, dinos ya que sí, que no, que frenesí. Si no puedes decidir, si dices no o sí. Si divinamente di, siquiera si no sí. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, dinos si es que sí. Για το μωράκι. Τι διαφορετικά. Όχι.